Ενώ ο κόσμος επικεντρώνεται σε διπλωματικά πρωτοσέλιδα, το Πεντάγωνο αναδιαμορφώνει αθόρυβα αλλά μαζικά την Ανατολική Μεσόγειο. Για 70 χρόνια, η περιοχή έχει οριστεί από ένα ακλόνητο γεωπολιτικό γεγονός, όπου η Τουρκία ήταν η απαραίτητη άγκυρα. Αν οι Ηνωμένες Πολιτείες ήθελαν να προβάλλουν ισχύ στο Λίβανο, ή να περιορίσουν το ρωσικό επεκτατισμό, ή ίσως να ασφαλίσουν τις πύλες προς τη Μαύρη Θάλασσα, το έκαναν μέσω της άγκυρας. Αλλά καθώς ο κόσμος συζητά τις συμφωνίες για τα F-35 και τις τελευταίες δηλώσεις του Ερντογάν, το Πεντάγωνο έχει αθόρυβα εκτελέσει μία από τις πιο σημαντικές αλλαγές τάσης από το τέλος του ψυχρού πολέμου. Έχει επεκτείνει και βελτιώσει μία εναλλακτική αρχιτεκτονική με βάση την Ελλάδα, που μειώνει την εξάρτησή της από την Τουρκία στις μάχες. Δεν πρόκειται για αναβάθμιση μερικών ελληνικών βάσεων από την Ουάσιγκτον. Αυτό που συμβαίνει είναι η κατασκευή ενός δικτύου που έχει σχεδιαστεί για να δώσει στον ΝΑΤΟ μεγαλύτερη επιχειρησιακή ευελιξία, ακόμη αν η συνεργασία ΙΠΑ-Τουρκίας γίνει ασταθής κατά τη διάρκεια μιας κρίσης. Αλλά το πραγματικό ερώτημα είναι: γιατί να το κάνει αυτό η Αμερική? Τι σημαίνει αυτό για την Τουρκία, για την Ελλάδα και για μελλοντικές αναταραχές στο Αιγαίο, τη Μαύρη Θάλασσα ή τη Μέση Ανατολή? Αυτή η ανάλυση θα εξετάσει την ακριβή βάση για την οποία οι ΗΠΑ αναπτύσσουν δυνάμεις στην Ελλάδα, τις στρατιωτικές δυνατότητες που ενισχύουν εδώ και τον πραγματικό στρατηγικό λόγο για τον οποίο η Ουάσιγκτον προετοιμάζεται σιωπηλά για ένα μέλλον στο οποίο η Τουρκία μπορεί να μην λειτουργεί πλέον ως η αδιαμφισβήτητη ανατολική άγκυρα του ΝΑΤΟ με τον τρόπο που λειτουργούσε κάποτε. Για να κατανοήσετε τους μηχανισμούς αυτού του διαζυγίου, πρέπει να εξετάσετε τους δύο γίγαντες της περιοχής. Από τη μία πλευρά, έχετε την αεροπορική βάση Incirlik στην Τουρκία, ένα θρυλικό σύμβολο του ψυχρού πολέμου και έδρα των τακτικών πυρηνικών όπλων της Αμερικής. Από την άλλη, έχετε τον κόλπο της Σούδα στην Κρήτη, ο οποίος γίνεται μία από τις πιο αξιόπιστες, αβύθιστες, πλατφόρμες στο αμερικανικό οπλοστάσιο. Αλλά ποια από αυτές τις δύο βάσεις θα μπορούσε πραγματικά να χρησιμοποιηθεί σε μια πραγματική κρίση? Την απάντηση την έχουμε ήδη από τις 28 Φεβρουαρίου. Ο κόλπος της Σούδας είναι ένα γεωγραφικό πλεονέκτημα που το Πεντάγωνο εκμεταλλεύεται τώρα στο έπακρο. Το κεντρικό στοιχείο αυτής της εγκατάστασης είναι η προβλήτα K-14. Αυτό την καθιστά μία από τις πιο ικανές ναυτικές εγκαταστάσεις στη Μεσόγειο για την υποστήριξη σημαντικών αμερικανικών ναυτικών πόρων, συμπεριλαμβανομένων των πυρηνοκίνητων αεροπλανοφόρων όπως το USS Gerald Ford και το USS Eisenhower. Αυτά τα σύμβολα της αμερικανικής κυριαρχίας, βάρους 100.000 τόνων, ιστορικά έπρεπε να παραμένουν αγκυροβολημένα στα ανοιχτά, καθιστώντας τη μεταφορά προμηθειών αργή και σε μεγάλο βαθμό εξαρτώμενη από τις καιρικές συνθήκες. Αλλά προς το παρόν, μια ομάδα κρούσης αεροπλανοφόρων των ΗΠΑ μπορεί να μειώσει σημαντικά τους χρόνους εφοδιαστικής εάν δέσει στο ΑΠΑ-14. Και σε μια σύγκρουση υψηλής έντασης, αυτό είναι πολύ καλό για την επιβίωση. Σκεφτείτε τι πραγματικά σημαίνει αυτό. Εάν μπορείτε να επανατοποθετήσετε μια ομάδα αεροπλανοφόρων πιο γρήγορα από μικρόν με τόνο, τι αναμένει ο αντίπαλός σας, δεν είστε μόνοι στη μάχη. Ελέγχετε το ρυθμό ολόκληρου του σκηνικού. Και γι' αυτό η Σούδα επεκτείνεται ως σημαντικός κόμβος. Στα τέλη του 2025, το ναυτικό των ΗΠΑ ολοκλήρωσε μια σύμβαση υποδομής $75 εκατομμυρίων ειδικά για τον κόλπο της Σούδας, μετά από μια επέκταση $43 εκατομμυρίων του κέντρου λογιστικής Μαράθη. Ο κόλπος της Σούδας προσφέρει πλέον αυτό που οι στρατηγικοί ονομάζουν διπλή δυνατότητα. Ελέγχει τις θαλάσσιες οδούς που οδηγούν στη διόρυγα του Σουέζ και παρακολουθεί ολόκληρη την ακτή της Βόρειας Αφρικής. Σε αντίθεση με τις εγχώριες βάσεις, η Σούδα ελέγχει το κενό αεραθάλασσας, το οποίο είναι η διασταύρωση όπου συγκρούονται οι θαλάσσιες εμπορικές οδοί και η αεροπορική δύναμη. Αυτό σημαίνει ότι το Πεντάγωνο αποκτά την ικανότητα να επιχειρεί στη Μεσόγειο χωρίς να ζητά άδεια και χωρίς να είναι ευαίσθητο στις μεταβαλλόμενες πολιτικές διαθέσεις. Τώρα, συγκρίνεται αυτό με την τρέχουσα πραγματικότητα στο Incirlik. Στα χαρτιά, παραμένει μία από τις μεγαλύτερες βάσεις στο σύστημα του ΝΑΤΟ. Στην πράξη, έχει γίνει ένα επιχρυσωμένο κλουβί. Η επιχειρησιακή ελευθερία των Αμερικανών διοικητών στο Incirlik έχει γίνει πολιτικά ευαίσθητη με την πάροδο του χρόνου και οι σημαντικές επιχειρησιακές αποφάσεις εξαρτώνται σε μεγάλο βαθμό από τη συνεργασία της Τουρκίας ως χώρας υποδοχής. Αλλά η σχέση ΙΠΑ-Τουρκίας έχει επιδεινωθεί απότομα τα τελευταία χρόνια. Και να τι είναι πραγματικά εκνευριστικό, το φάντασμα που στοιχειώνει τη σχέση μεταξύ Ουάσιγκτον και Άγκυρας είναι η απόπειρα πραξικοπήματος της 15ης ημέρα του Ιουλίου 2016. Αργότερα σε αυτό το βίντεο, θα αποκαλύψω τι έκαναν οι τουρκικές αρχές εκείνο το βράδυ που διέλυσε την αναλογία εμπιστοσύνης κινδύνου του Πενταγώνου με την Τουρκία. Εδώ είναι το μέρος που αποδεικνύει ότι δεν πρόκειται μόνο για τη βελτίωση μιας μόνο βάσης στην Κρήτη. Αν η Σούδα είναι το στολίδι του Νότου, το Πεντάγωνο χρειάζεται ακόμα ένα πλήρες υπηρετικό δίκτυο που μπορεί να μετακινεί ανθρώπους, μηχανήματα και πληροφορίες σε όλη την Ευρώπη χωρίς η Τουρκία να μπορεί ποτέ να συνδεθεί. Η στροφή προς την Ελλάδα δεν είναι απλώς σχέδιο Β για το ναυτικό. Πρόκειται για μια σημαντική αναδιαμόρφωση του τρόπου με τον οποίο οι Ηνωμένες Πολιτείες προβάλλουν τη δύναμή τους σε όλη την Ευρώπη.
Ενώ ο κόλπος της Σούδας παρέχει θαλάσσιους διαδρόμους, το Πεντάγωνο συνδέει ταυτόχρονα την ηπειρωτική Ελλάδα με ένα εξελιγμένο νέο αρχιπέλαγο βάσεων. Αυτό το δίκτυο έχει σχεδιαστεί για να επιτύχει έναν στόχο υψηλού κινδύνου, την παράκαμψη του Βοσπόρου. Επειδή για δεκαετίες, ο έλεγχος των στενών από την Τουρκία έδινε στην Άγκυρα ένα πλεονέκτημα που δεν απαιτούσε πυρομαχικά, είχε την ικανότητα να επιβραδύνει την εφοδιαστική του ΝΑΤΟ με γραφειοκρατία και πολιτική πίεση. Τι συμβαίνει λοιπόν όταν το Πεντάγωνο αποφασίζει ότι δεν μπορεί πλέον να βασίζεται εξ ολοκλήρου στο φύλακα της πύλης? Κατασκευάζει τις δικές του πύλες και κρατά τα κλειδιά. Αν θέλετε να καταλάβετε γιατί η Άγκυρα ανησυχεί τόσο πολύ, πρέπει να εξετάσετε το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. Αν οι Ηνωμένες Πολιτείες χρειάζονταν να μετακινήσουν μια βαριά ταξιαρχία πεζικού στα Βαλκάνια στα ρωσικά σύνορα, ήταν στο έλεος της σύμβασης του Μοντρέ. Έπρεπε να πλοηγηθούν μέσω του Βοσπόρου, μια στενής λωρίδας νερού που ελέγχεται εξ ολοκλήρου από την Τουρκία. Σε μια πραγματική μάχη, η Τουρκία θα μπορούσε να επικαλεστεί κάτι όπως ανησυχίες ασφαλείας και να περιπλέξει την ικανότητα του ΝΑΤΟ να μετακινεί γρήγορα βαριά τεθωρακισμένα μέσω του στενού. Το Πεντάγωνο έχει πλέον δημιουργήσει μια εναλλακτική λύση. Τον Μάρτιο του 2024, η Αλεξανδρούπολη διευκόλυνε την υποδοχή και την περαιτέρω μετακίνηση μιας πλήρους βαριάς ταξιαρχίας πεζικού. Μιλάμε για 3.000 τεμάχια βαρέως πολεμικού εξοπλισμού, συμπεριλαμβανομένων των κύριων αρμάτων μάχης M1 Abrams, των οχημάτων μάχης Bradley και των ελαφρών τακτικών οχημάτων κοινής χρήσης. Αυτή η χωρητικότητα κατέστη δυνατή χάρη σε ένα έργο ύψους $2,3 εκατομμυρίων που χρηματοδοτήθηκε από το πολεμικό ναυτικό των ΗΠΑ για την απομάκρυνση μιας βυθισμένης βυθοκόρησης που είχε μπλοκάρει τη λεκάνη του λιμανιού για χρόνια. Οι ΗΠΑ απελευθέρωσαν το πλήρες δυναμικό του λιμανιού βαθέων υδάτων καθαρίζοντας τα συντρίμμια. Σήμερα, ο εξοπλισμός μετακινείται από τις ελληνικές αποβάθρες απευθείας σε εμπορικές σιδηροδρομικές γραμμές. Αυτά τα τρένα παρακάμπτουν πλήρως τα τουρκικά στενά, φτάνοντας στη Βουλγαρία, τη Ρουμανία και την Πολωνία σε κλάσμα του χρόνου. Η επιρροή που είχε κάποτε η Τουρκία έναντι της εφοδιαστικής αλυσίδας του ΝΑΤΟ έχει μειωθεί σημαντικά στην πράξη. Αλλά η εφοδιαστική αλυσίδα από μόνη της δεν κερδίζει τις σύγχρονες συγκρούσεις. Απαιτείται επίσης πραγματική επιτήρηση. Καθώς τα άρματα μάχης κινούνται βόρεια, οι ΗΠΑ έχουν δημιουργήσει ένα εξελιγμένο κέντρο ΟΑΒ στην αεροπορική βάση της Λάρισσας, εντός της 110ης πτέρυγας μάχης. Αυτός είναι ένας μόνιμος σταθμός για 8 ΟΑΒ MQ, 9 Reaper Block 5. Αυτά τα Reaper είναι τα κύρια θηρευτές επιτήρησης. Με εμβέλεια πτήσης 1.550 χιλιόμετρων και διάρκεια ζωής που υπερβαίνει τις 27 ώρες, μπορούν να πετάξουν πάνω από τη Μαύρη Θάλασσα, το Αιγαίο και τη Βόρεια Αφρική. Το πιο σημαντικό είναι ότι το κάνουν αυτό με δορυφορική σύνδεση που τους επιτρέπει να λειτουργούν εξ αποστάσεως, ενώ η φυσική τους παρουσία παραμένει ένα σταθερό αμερικανικό περιουσιακό στοιχείο σε ελληνικό έδαφος. Τα τρέχοντα αρχεία δείχνουν ότι αυτή η ανάπτυξη επισημοποιήθηκε στο πλαίσιο της Συμφωνίας Αμοιβαίας Αμυντικής Συνεργασίας που υπογράφηκε μεταξύ του Υπουργού Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν και της ελληνικής κυβέρνησης. Από τη Λάρισα, οι ΗΠΑ μπορούν να παρακολουθούν τις κινήσεις του ρωσικού ναυτικού στη Μαύρη Θάλασσα και τους τουρκικούς ναυτικούς ελιγμούς στο Αιγαίο με λιγότερους πολιτικούς περιορισμούς από μικρόν με τόνο, τι θα αντιμετώπιζαν εάν τα ίδια αυτά περιουσιακά στοιχεία εξαρτώνταν από τουρκικές βάσεις. Αλλά για να υποστηρίξετε αυτό το ισχυρό δίκτυο επιτήρησης και υλικοτεχνικής υποστήριξης, χρειάζεστε δύναμη ταχείας αντίδρασης. Εδώ έρχονται το Στεφανοβίκιο και ο Βόλος. Δεν πρόκειται πλέον απλώς για χώρους εκπαίδευσης. Είναι μόνιμες κατοικίες για εναλλαγές της αεροπορίας στρατού των ΗΠΑ. Το 2024, η ελληνική κυβέρνηση διπλασίασε αυτή τη συνεργασία αγοράζοντας 35 ελικόπτερα UH-60M Black Hawk σε μια συμφωνία $1,2 δισεκατομμυρίων. Η μυστική στρατηγική εδώ είναι η ομοιογένεια του εξοπλισμού. Πετώντας τα ίδια Black Hawk και Apache, Αμερικανοί και Έλληνες πιλότοι μπορούν να μοιράζονται υπόστεγα, πληρώματα συντήρησης και τακτικές συνδέσεις δεδομένων. Το Στεφανοβίκιο έχει μετατραπεί σε περιφερειακό κόμβο για την πρώτη ταξιαρχία μάχης αεροπορίας, επιτρέποντας στις αμερικανικές δυνάμεις να εκπαιδεύονται και να αναπτύσσονται μαζί με τους Έλληνες ομολόγους τους με ένα επίπεδο οικειότητας που δεν υπήρχε στην Τουρκία για περισσότερο από μια δεκαετία. Το έδαφος και το κλίμα επιτρέπουν μέγιστες ώρες πτήσης, διασφαλίζοντας ότι αυτή η δύναμη παραμένει έτοιμη για μάχη. Και αν κάνετε ένα βήμα πίσω, μπορείτε να δείτε καθαρά το μοτίβο. Άρματα μάχης στο βορρά, ντρόουν στο κέντρο και στέλθα αεροσκάφη στο νότο. Μια σκόπιμη αμερικανική απόφαση να μειώσει την εξάρτησή της από την Τουρκία για την πιο κρίσιμη ανατολική θέση του ΝΑΤΟ. Και για να καταλάβουμε γιατί αυτή η ενέργεια είναι μια αντίδραση σε μια προδοσία, πρέπει να κοιτάξουμε πίσω στη νύχτα που έσβησαν τα φώτα στο Ιντσιρλίκ. Ήταν 15 Ιουλίου 2016. Καθώς εκτιλήσονταν μια απόπειρα πραξικοπήματος στην Τουρκία, η τουρκική κυβέρνηση έκανε κάτι αδιανόητο για έναν σύμμαχο του ΝΑΤΟ. Διέκοψε την εμπορική παροχή ρεύματος στην αεροπορική βάση του Ιντσιρλίκ. Αμερικανικά μαχητικά αεροσκάφη που εκτελούσαν πολεμικές αποστολές εναντίον του ISIS στο Ιράκ και τη Συρία αναγκάστηκαν να προσγειωθούν χρησιμοποιώντας εφεδρικές γεννήτριες έκτακτης ανάγκης για τον πύργο ελέγχου.
Για μέρες, η βάση ήταν αποκλεισμένη υπό τουρκικό αστυνομικό αποκλεισμό. Αυτό το μεμονωμένο γεγονός έπληξε σοβαρά την αναλογία εμπιστοσύνης κινδύνου που είχε στηρίξει τη συμμαχία για δεκαετίες. Αν καθόσασταν στο Πεντάγωνο εκείνη την εβδομάδα, θα αναρωτιόσασταν τι θα γινόταν αν το έκαναν ξανά σε έναν πόλεμο. Αυτή η δυσπιστία ενισχύθηκε περαιτέρω από την αγορά από την Τουρκία του ρωσικού πυραυλικού εξοπλισμού S-400. Η Ουάσιγκτον ισχυρίστηκε ότι δεν υπήρχε τρόπος να πετάξει το πιο προηγμένο stealth μαχητικό αεροσκάφος στον κόσμο κοντά σε ένα ρωσικό σύστημα ραντάρ που ελέγχεται από έναν ασταθή εταίρο. Αυτό θα επέτρεπε στη Μόσχα να συλλέγει ευαίσθητα ηλεκτρονικά δεδομένα σχετικά με τον τρόπο ανίχνευσης του αεροσκάφους. Μόλις η εμπιστοσύνη έσπασε, το Πεντάγωνο άρχισε να αποβάλλει αντί να το συζητά. Ενώ η Τουρκία ήταν κάποτε το κέντρο των μελλοντικών σχεδίων αεροπορικής ισχύως, το μέλλον του πολέμου υψηλού επίπεδου ασκείται τώρα στην Ελλάδα. Και το Πεντάγωνο εξετάζει τώρα την επόμενη γενιά μάχης, η οποία είναι η ενσωμάτωση της τεχνολογίας Stealth πέμπτης γενιάς. Η αεροπορική βάση της Ανδραβίδας έχει γίνει ο τόπος εκτόξευσης για τις ασκήσεις ενίοχου, που θεωρούνται πλέον μία από τις πιο σύνθετες ασκήσεις αεροπορικής εκπαίδευσης στον κόσμο. Εδώ, αμερικανικά αεροσκάφη F-35 Lightning II πετούν σε προσομοιώσεις μάχης υψηλού επίπεδου. Η Τουρκία ήταν αρχικά ένα σημαντικός εταίρος στο πρόγραμμα F-35, το οποίο επρόκειτο να παραλάβει πάνω από 100 αεροσκάφη. Αλλά λόγω της αγοράς ρωσικών πυράβλων S-400, αποκλείστηκαν. Η Ελλάδα κινείται τώρα για να καλύψει αυτό το κενό, με μια εκκρεμή παραγγελία $3,5 δισεκατομμυρίων για 20 F-35. Επιπλέον, οι ΗΠΑ έχουν χρησιμοποιήσει το πρόγραμμα Access Defense Items για να μεταφέρουν στρατιωτικό εξοπλισμό αξίας άνω των $280 εκατομμυρίων στην Ελλάδα από το 2016, συμπεριλαμβανομένων 1.200 τεθωρακισμένων οχημάτων M11-17 και 70 ελικοπτέρων και Ova Warrior. Η Ανδραβίδα είναι το μέρος όπου οι ΗΠΑ εκπαιδεύουν το μελλοντικό θεσμικό σύμμαχό τους για να χειρίζονται το πιο προηγμένο μαχητικό στον κόσμο, ενώ ο πρώην εταίρος του στην Τουρκία έχει μείνει με έναν γερασμένο στόλο F-16 και ένα σύστημα ραντάρ που δεν μπορεί να ενσωματωθεί πλήρως στο πεδίο μάχης stealth του ΝΑΤΟ. Η Τουρκία παραμένει πλέον αποκλεισμένη από το πρόγραμμα F-35 και η Ελλάδα πρόκειται να παραλάβει τα πρώτα μαχητικά πέμπτης γενιάς έως το 2028. Ο στρατιωτικός μετασχηματισμός που βλέπουμε έχει ανοίξει τον δρόμο για το πιο σημαντικό οικονομικό κέρδος στην Ανατολική Μεσόγειο, τον ενεργειακό διάδρομο. Για να κατανοήσετε το τελευταίο κομμάτι αυτού του παζλ, πρέπει να ακολουθήσετε το μονοπάτι του χρήματος προς την νοτιοδυτική Κρήτη. Το κεφάλαιο είναι δειλώς. Δεν εγκαθίσταται σε εμπόλεμες ζώνες χωρίς ασφάλιση. Και τώρα, η ασφαλιστική πολιτική είναι το πολεμικό ναυτικό των ΗΠΑ. Το 2025, η ExxonMobil και η Hellenic Q Energy ολοκλήρωσαν μαζικές τρισδιάστατες σεισμικές έρευνες στα εξαιρετικά βαθιά νερά νότια της Κρήτης. Τώρα ετοιμάζονται να κάνουν γεωτρήσεις στο ερευνητικό πηγάδι Ασοπός 1, στοχεύοντας σε βάθη έως και 4.000 μέτρα. Μιλάμε για μια εκτιμόμενη επένδυση από 5 έως 10 δισεκατομμύρια δολάρια για την ανάπτυξη αυτών των κοιτασμάτων, τα οποία θα μπορούσαν να χωρέσουν έως και 200 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα φυσικού αερίου. Αλλά ιδού η γεωπολιτική πραγματικότητα. Η ExxonMobil δεν είναι απλώς μια πετρελαϊκή εταιρεία. Σε αυτή την περιοχή, λειτουργεί ως εμπορικός εκπρόσωπος της αμερικανικής εξωτερικής πολιτικής. Κανένα διοικητικό συμβούλιο δεν θα ενέκρινε ένα έργο SAPEX ύψους 10 δισεκατομμυρίων δολαρίων στα ύδατα που διεκδικεί το δόγμα «Γαλάζια πατρίδα» της Τουρκίας, αν δεν είχε εγγύηση ασφάλειας. Η επέκταση του κόλπου της Σούδας που συζητήσαμε δεν αφορά μόνο τον ανεφοδιασμό αεροπλανοφόρων. Πρόκειται για την προβολή μιας ομπρέλας ασφαλείας πάνω από αυτά τα ενεργειακά μπλοκ. Το ατελείωτο αεροπλανοφόρο της Κρήτης διασφαλίζει ότι αυτές οι πλατφόρμες γεώτρησης παραμένουν ανέγκυχτες. Αλλά η στρατηγική πηγαίνει βαθύτερα από την απλή εξόρυξη. Ενώ οι πλατφόρμες κάνουν γεωτρήσεις στο νότο, ένα ισχυρό νέο ενεργειακό δίκτυο κατασκευάζεται στο βορρά. Αυτός είναι ο κάθετος διάδρομος. Για δεκαετίες, το ρωσικό φυσικό αέριο ρέει από την Ανατολή προς τη Δύση, δίνοντας στη Μόσχα και την Άγκυρα σταθερό έλεγχο στην ενεργειακή ασφάλεια της Ευρώπης. Ο κάθετος διάδρομος αντιστρέφει αυτή την τάση. Είναι ένα δίκτυο αγωγών και διασυνδέσεων που έχουν σχεδιαστεί για να μεταφέρουν φυσικό αέριο από την Ελλάδα, μέσω Βουλγαρίας και Ρουμανίας, στην Ουκρανία και τη Μολδαβία. Η ραχοκοκαλιά αυτού του συστήματος είναι ο διασυνδετήριος αγωγός Α με τον ΟΙ με διαλυτικά GB και η πλωτή μονάδα επαναεριοποίησης αποθήκευσης που είναι αγκυροβολημένη στην Αλεξανδρούπολη. Αυτός ο τερματικός σταθμός από μόνος του έχει δυναμικότητα επαναεριοποίησης 5,5 δισεκατομμυρίων κυβικών μέτρων ετησίως. Επιτρέπει σε δεξαμενόπλια LNG από το Τέξας και το Κατάρ να δένουν στην Ελλάδα, να παρακάμπτουν πλήρως τα τουρκικά στενά και να αντλούν φυσικό αέριο απευθείας στα Βαλκάνια. Αυτό ουσιαστικά σπάει το μονοπόλιο του αγωγού Τουρξίγμα-Τάφρο-Γιοταμί. Δημιουργεί μια πραγματικότητα όπου οι Ηνωμένες Πολιτείες μπορούν να προμηθεύουν την Ανατολική Ευρώπη χωρίς να διέρχεται ούτε ένα μόριο αερίου από το τουρκικό έδαφος. Και η πολιτική αρχιτεκτονική υπάρχει ήδη. Ονομάζεται Φόρουμ Φυσικού Αερίου Ανατολικής Μεσογείου.
Με έδρα το Κάιρο, αυτός ο οργανισμός συγκεντρώνει την Ελλάδα, την Κύπρο, το Ισραήλ, την Αίγυπτο και την Ιταλία σε μια ενοποιημένη αγορά ενέργειας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι μόνιμος παρατηρητής. Η Τουρκία έχει αποκλειστεί. Όταν συνδυάζετε τις εγκαταστάσεις στην Αλεξανδρούπολη με τις ενεργειακές συμβάσεις στη Μεσόγειο, το συμπέρασμα είναι αναπόφευκτο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν κατασκευάσει ένα πλεονάζον σύστημα. Εάν η Τουρκία αποφασίσει να διακόψει τις ενεργειακές ροές ή να κλείσει το Βόσπορο σε μια κρίση, ο κάθετος διάδρομος και οι σιδηροδρομικές συνδέσεις στην Αλεξανδρούπολη διασφαλίζουν ότι το ΝΑΤΟ και η Ουκρανία θα συνεχίσουν να εφοδιάζονται. Η Ουάσιγκτον δεν έχει αγοράσει μόνο μερικές βάσεις, έχει αγοράσει ασφάλεια έναντι της κατάρρευσης της παλιάς της συμμαχίας. Συμπεράσμα: η νέα αγκύρα ο χάρτης της Ανατολικής Μεσογείου δεν έχει απλώς επανασχεδιαστεί. Έχει επαναβαθμονομηθεί. Για δεκαετίες, η Τουρκία ήταν το αναπόφευκτο κέντρο για την νότια πλευρά του ΝΑΤΟ. Σήμερα, η Ουάσιγκτον χτίζει σιωπηλά μια εκδοχή της ίδιας στρατηγικής στάσης εντός της Ελλάδας, μια στάση που μειώνει την εξάρτηση των επιχειρήσεων του ΝΑΤΟ από το πολιτικό κλίμα της Άγκυρας σε μια κρίση. Η Τουρκία παραμένει μια ισχυρή περιφερειακή δύναμη, ίσως ο ισχυρότερος στρατός στην άμεση γειτονιά, αλλά απομονώνεται ολοένα και περισσότερο. Η Άγκυρα δημιούργησε επιχειρησιακό κίνδυνο όταν αποφάσισε να αγοράσει ρωσικά συστήματα παραμένοντας εντός του ΝΑΤΟ. Αυτή η αβεβαιότητα έχει αναγκάσει το Πεντάγωνο να καταλήξει στο συμπέρασμα ότι δεν μπορεί να εξαρτάται από έναν μόνο εταίρο του οποίου η στρατηγική κατεύθυνση είναι απρόβλεπτη. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η Ελλάδα έχει αναδειχθεί ως ένας υλικοτεχνικός υπερσυνδετικός κρίκος για το ΝΑΤΟ, την Ουκρανία και τον ενεργειακό διάδρομο που διαμορφώνεται στην Ανατολική Μεσόγειο. Το δίκτυο καθρέφτη δεν είναι πλέον μια θεωρία. Πάνω από 3.000 κομμάτια βαρέως εξοπλισμού κινούνται μέσω της Αλεξανδρούπολης. MQ-9 Reapers επιχειρούν από τη Λάρισα και υποδομές ικανές για αεροπλανοφόρα στον κόλπο της Σούδας. Αυτό σημαίνει ότι η συζήτηση δεν είναι πλέον αν ο διαχωρισμός συμβαίνει, αλλά αν είναι μόνιμος. Είναι αυτή η ελληνική μετατόπιση μια προσωρινή άμυνα ή η Τουρκία έχει χάσει το καθεστώς της ως απαραίτητου έθνους? Ναι, η Τουρκία έχει χάσει το καθεστώς της ως αρέτητου έθνους. Η Ελλάδα ηγείται πλέον της Ανατολικής Μεσογείου και πέραν αυτής, καθώς και τα Βαλκάνια ευρύτερα.